Μεγαλώσω σε ένα σπίτι που οι γονείς τσακώνονταν από το πρωί στο βράδυ και σκεφτόμουν να μεγαλώσω να φύγω. Αυτή τη στιγμή πότε θα έρθει. Φωνές, ξύλο στο άκυρο και πηγαίνα και κλεινόμουν μέσα στο δωμάτιο. Βάλανε μπροστά για διαζύγιο. Άντε να ερεμήσουμε, μα τα προβλήματα δεν τελειώσανε. Μόλις αρχίσανε. Στο σχολείο bullying, πίσω απλά το κράξι μου. Γιατί ήμουν παιδί που τα έβρισκε μόνο στο γράψι μου. Παίρνα αγόρες με τον εαυτό μου, σκεπτόμενοι να κάνω κάτι δικό μου. Να μεγαλώσω να έχω τη δουλειά μου, το σπίτι μου, το σκύλο μου. Να παίρνω το αμάξι και να εξαφανίζομαι από τους γύρω μου. Στο πάρκο δεν πήγαινα στις κούνιες, έπαιζε ποδόσφαιρο και ήμουν κορίτσι και σπιρμένανε κάτι περισσότερο. Βόλτες με ποδήλατο συνέχεια εδώ και πέρα. Ένιωθα μια ωραία ελευθερία, ήταν το μόνο που με ένοιαζε σε εκείνη την ηλικία. Όλοι έχουμε περάσει μια παιδική ηλικία. Είτε καλή είτε κακή. Παίζει ρόλο σε αυτό που είμαστε σήμερα. Αυτό και ο εαυτός μας που παλεύαμε στα δύσκολα. Στους γύρω μου δεν έμοιαζα, ήμουν παιδί περίεργο, παιδί μίζερο. Κι όμως μετά από τόσα χρόνια έχω γίνει το αντίθετο. Αισιόδοξο παιδί, ότι η δυσκολία και αν έχει συμβεί, με όνειρα και ελπίδα πως κάποια στιγμή θα γίνουν αλήθεια. Βρήκα δύναμη μέσα από τα δικά μου τα συντρίμμια. Πάλεψα πολύ αλήθεια. Πόνος, κλάματα και πολλά ξενύχτια. Ό,τι σου λέω δεν είναι παραμύθια. Βρέθηκα στον πάτο και μόνοι μου ανέβηκα. Ξεκίνησα από τον εαυτό μου και ύστερα συνέχισα. Τις κρίσεις παλιά δεν έλεγχα. Μα πια το καταφέρνω και σε έχω νεύρα υπερευαίσθητα. Ψυχοθεραπείες ήταν να κάνω, μα με έστελνε ο ένας τον άλλο. Άκρη κανείς δεν έβγαλε και αυτό το παιδί μέσα το υπέφερε. Είπα να ξεκινήσει το ραπ, το χαρτί με απορρόφησε. Πάνω εκεί έγραφα ότι μέσα μου με σκότωσε. Κατάφερα να βγάλω ότι φόβο μέσα μου εισχώρησε. Είπα να ξεκινήσει το ραπ. Πάνω εκεί έγραφα ότι μέσα μου με σκότωσε. Κατάφερα να βγάλω ότι φόβο μέσα μου εισχώρησε. Το χαρτί με απορρόφησε. Ό,τι έχω περάσει δεν ξεχνάω. Ό,τι με κατέστρεψε το πολεμάω. Μέσα μου όμως ακόμα πονάω. Όσα χρόνια και περάσουν δεν ξεχνάω. Ό,τι είναι θα το αντιμετωπίσω. Ό,τι μπροστά μου έρθει θα παλέψω και να το νικήσω. Σε εκείνη την κατάσταση να μην ξαναγυρίσω. Πάθανα κρίσεις και γινόμουν τέρας. Ό,τι γινόταν δεν το θυμόμουν στο πέρασμα της μέρας. Σαν χαμένη τριγενούσα. Τι είχε γίνει να θυμηθώ προσπαθούσα. Μα δεν τα κατάφερνα όσο και πολεμούσα. Πάθανα κρίσεις και γινόμουν τέρας. Σαν χαμένη τριγενούσα. Τι είχε γίνει να θυμηθώ προσπαθούσα. Μα δεν τα κατάφερνα όσο και πολεμούσα. Σαν χαμένη τριγενούσα. Τι είχε γίνει να θυμηθώ προσπαθούσα. Μα δεν τα κατάφερνα όσο και πολεμούσα.